Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πως είστε, ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά. Σήμερα, όπως βλέπετε, είναι ένα ξεχωριστό βίντεο. Επειδή πρόλαβα και πήρα το skin του Colt, θα δείξω όλο μου τα skins στο Brawl Stars. Αρχίζουμε λοιπόν από το Griff που δεν έχω ούτε ένα, αλλά δεν μου πειράζει. Μετά στον Edgar ούτε ένας και σε αυτόν. Στον Bull ούτε σε αυτόν, ούτε εδώ. Στο Gold έχω το Rockstar Gold, το Outlaw Gold και το Handsome Gold, και το αγαπημένο μου προφανώς είναι από αυτό εδώ πέρα. Στη Shelly έχουμε το Bandita Shelly, το PSG Shelly και το Sheriff Shelly. Προφανώς το Sheriff Shelly είναι το αγαπημένο μου. Στη Jessie έχουμε τον Doll Jessie. Στον El Primo δεν έχουμε ούτε ένα skin. Στην Dynamite έχουμε Dynasty Mike. Και στη Rosa δεν έχουμε, στον Boko δεν έχουμε, στην Penny έχουμε τον Bunny Penny. Στη Nita το Whale Watch Penny, Nita sorry. Στη Jackie έχουμε Wave Hopper Jackie και το Control Jackie. Προφανώς αυτό είναι το αγαπημένο μου. Στο Jean έχουμε Dark Samurai Jean, που είναι το αγαπημένο μου. Στην Engine έχουμε ούτε στον Brock. Ναι, ούτε στον Brock. Στο Bo έχουμε το Warrior Bo. Στο Stu και στον Tick και στον Berry δεν έχω. Όμως έχω τρίτο level φλάουτο. Αυτό είναι το account μου. Και μόλις φτάσουμε στα 10.000, φυσικά δεν θα σου πω από τώρα, άλλη μέρα θα σου το πω. Πάμε να ρίξουμε κανένα μάχη με το Colt. Σπάστε και επίσης και το like, και θα κάνω κι άλλα τέτοια βίντεο προφανώς. Ωραία, με τη Max να μας πυροβολάει. Την έφαγα. Όχι μπόνι. Ο άλλος τι κάνει? Δεν το πάμε καλά με αυτό, ναι. Ρε, ο Αντζέλο δεν πάει καλά. Πέθανε δικός μας πάει. Αυτό είναι ο Αντζέλο. Πού θα κρυβότανε. Ωραία. Κλοκ. Και βγήκαμε δεύτερη. Πήραμε το πήγαμε από το level 10. 10 λοιπόν ο Colt, νέος δεκάρης. Γενικά έχουμε βάσει, στο προηγούμενο βίντεο είχαν βάσει τον Molly, σε αυτό το βίντεο ανέβασα τον Colt, τον Bull έχω, τον Edgar Rank 15. Πάμε να πάρουμε και τον Edgar Rank 15. Πείτε μου ποιο skin να πάρω και σε ποιον παίκτη. Πείτε μου ένα παίκτη που θέλετε να τον πάρω skin. Πάμε να δούμε να φτάσουμε το Colt. Ωραία. Επίσης κάνουμε follow στο TikTok. TikTok μου.
3, 2, 1. Ναι, το φάγαμε. Τον έφαγα και τον έφαγε. Αυτό πέτυχα από start για κάποιο άλλο λόγο, ενώ δεν έχω κάνει το skin του. Μπήκα στον μπόκ. Ωραία, δεν αγχώνομαι. Έχω πολλά accounts στο Brawl Stars. Έχω άλλους 8 hackers στο Gold, αλλά δεν παίζει με Gold, ευτυχώς. Γιατί μας είχε διαλύσει. Ο επόμενος μου rank 25 νομίζω ξέρω, γράφουν κάτω στο σχόλιο βασικά ποιον θέλετε να πάω. Εγώ ξέρω ποιον να πάω και γράφουν κάτω στο σχόλιο ποιος θέλετε εσείς, μήπως αλλάξω γνώμη. Εμένα ο δικός μου που θέλω να πάω rank 25 είναι ο Colt, ο επόμενος μου. Rank 15 γιατί είναι πολύ νωρίς ακόμα για rank 25. Έχω πάει τον Grip rank 25, αλλά δεν πειράζει. Ζάρα. Θέλουμε άλλη μία μάχη για να πάμε rank 12 τον Colt. Κολλάω, όχι. Κολλάω. Ωραία, φίλε, κολλάω πάρα πολύ. Oh my god. Στο πιστεύω λαγκάρει τόσο πολύ. Όταν φτάσουμε 30.000 τροπέα, όταν πάμε 30.000 τροπέα, θα μου πείτε στα σχόλια ποιο σκηνή να αγοράσω, γιατί τώρα μέχρι τα 30.000 δεν ξέρω πόσες πάσεις θα έχουν αλλάξει. Μέχρι τα 30.000 θα μου λέτε ποιο θα μου πείτε ποιο σκηνή να αγοράσω, γιατί από αυτό το pass μέχρι το άλλο pass μπορεί πάρα πολλά pass να έχουν αλλάξει. Να, θα μου πείτε ποιο σκηνή να αγοράσω. Μπορεί να έχω πάρει και πολύ brawlers. Επίσης θέλω να πάρω σπάσιμα.
Super Finance. Tengu Mike. Ultra Thriller Jackie. Και μπορεί να το αμύδειξη γιατί θα ξεκλειδώσει και την Viper, οπότε μπορεί να έχει τώρα αυτό στην Viper. Αυτό εμένα μ' αρέσει. Είναι ωραίο. Αυτό να Viper. Αν έχω ξεκλειδώσει μέχρι τότε, αν δεν μπορεί να πάρω. Αλλιώς θα πάρω αυτό. Αυτά να έχω ξεκλειδώσει τα μέσα. Μ' αρέσει και αυτό. Τώρα θέλω να πάρω το μέτρο του Colt. Για να δω τα pins που έχει βγάλει. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Δεν ξέρω να αγοράσει το πας. Ωραία. Πάμε να τελειώνουμε και να πούμε και ραμμίδα για το Colt. Τώρα που δεν κολλάω, θα με το διάσω λίγο. Εμένα θα αρχίσουν το Colt μου αρέσει περισσότερο από το που έχει τη μάσκα του Colt. Καλά πολύ για να χάσω πολύ σλαμία. Αλλά...